Motorcycle Rock Show. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε εδώ πέρα τι είναι. Αυτό το μηχανάκι είναι το Dragon, το DRG BT της SIM. Καταρχήν το μηχανάκι είναι τορπίλι. Ξεκάθαρο, πεντακάθαρο. Οι επιδόσεις αυτού του μηχανακιού δεν συνάδουν σε καμία των περιπτώσεων με τον κυβισμό του. Είναι τορπίλι. Λοιπόν, τώρα που το κάνουμε βίντεο είναι Ιούλιος του 2023 δεν έχουμε, και το μηχανάκι είναι ολοκένουργιο. Αλλά δυστυχώς σταματάει ο Γκοργόλης να το φέρνει. Δεν ξέρω γιατί, μάλλον γιατί δεν το πήρατε, ενώ είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, γιατί είναι καταπληκτικό? Έχει ένα πάρα πολύ απλό πλαίσιο, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο το πλαίσιο του, αλλά η όλη του λειτουργία σαν μηχανάκι είναι απίστευτη. Είναι πολύ καλή η σχέση που έχει σαν σπορ σκουτεράκι και σκουτεράκι εργατικό. Γιατί είναι σπορ? Το σουλούπι το βλέπετε, φανταστική κοψιά, έτσι, τιμονάκι κομπλέ, πανέμορφο, μονοσόκ ανάρτηση με αμορτισέρ το οποίο αναρτάει από εδώ πέρα εξαιρετικά, δεν χτυπάει τίποτα τη μέση σας, τίποτα. Αυτή η όμορφη κοψιά, φώτα LED παντού, πολύ ωραίο. Οθόνη ταπεινή LED και αυτή. Εντάξει, δεν θα τη δείτε καλά στις γέφυρες, γιατί τα LED, τα οθονάκια δεν φαίνονται με τη high definition της κάμερας. Έτσι είναι. Λοιπόν, απλό ρολογάκι, έχει απλές ενδείξεις. Το βάζουμε και μπροστά το μηχανάκι. Έχουμε στροφόμετρο, βενζινόμετρο, χιλιόμετρα την ώρα. Το στροφόμετρο ξανά εδώ πέρα. Αλλάζουμε και τα εδώ πέρα σε μερίσια και γενικούς χιλιομετρητές, ώρες κλπ. Ένα απλό πραγματάκι είναι, μια χαρά και ωραίο. Το βλέπεις, ακόμα και αν έχει πάρα πολύ ήλιο το βλέπεις. Και ταυτόχρονα, ενώ έχουμε όλο αυτόν το sportive χαρακτήρα και αυτό το sportive το στυλ, έχουμε και τα εργατικά μας. Δηλαδή έχουμε πάτωμα, αρκετά μεγάλο πάτωμα για να κινηθούν τα πόδια άνετα πάνω, να είσαστε άνετοι, έτσι, και ταυτόχρονα με το κουμπάκι εδώ πέρα έχουμε και χώρο κάτω από τη σέλα, η οποία θα χωρέσει ένα κρανάκι. Το κρανάκι είναι το δικό μου, το large. Μπορεί να πάρει και large full face, δεν ξέρω για extra large full face. Και ταυτόχρονα περισσεύει και χώρος extra. Επίσης, εδώ έχει χώρο ιδανικό για μπουκάλι ή για φραπεδούμπα. Εδώ έχει USB port και από εδώ ανοίγει το refueling, γεμίζουν δηλαδή τα καύσιμα. Εδώ το γαντζάκι για το σούπερ μάρκετ κλείνει, για να μην το βλέπετε, έτσι. Και γενικότερα το μηχανάκι είναι ταυτόχρονα και εργατικό και επιθετικό. Εντυπωσιακό δε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Θα προτιμούσα κάτι περισσότερο σε αυτό το μηχανάκι, θα ήταν να είχε μία ίντσα μεγαλύτερους τροχούς για να αντιμετωπίζει τις 14 για να αντιμετωπίζει τις λακκούβες και όλα αυτά τα ωραία που έχουμε στους μικρούς. Ναι, αλλά να σημειώσω εγώ ότι επειδή έχει τη μονοσόκ την ανάρτηση, δεν ενοχλεί καθόλου στη μέση. Όχι. Είναι πολύ ξεκούραστο. Επίσης, ούτε ο πίσω χτυπιέται στη λακκούβα. Κανένας. Που δεν το περιμένεις από τόσο μικρό δρόμο. Όχι. Δεν ήταν κάτι που το ήξερα, απλώς το διαπίστωσα. Μου άρεσε ότι ήταν αρκετά ελαφρύ, διότι τα καινούργια scooters έχουν ανέβει σε δυσθεώρητα ύψη από βάρος
είναι πολύ ελαφρύ και είναι ξεκούραστο για μένα που μεγάλωσα λιγάκι και δεν θέλω να πατάω και να έχω βάρη πολλά στα πόδια μου. Ωραία, άνετο, έχω καλή ορότητα πίσω, όλα είναι στη θέση τους, ο ήχος του είναι μια χαρά, κοντό μεταξώνιο, κοντές ρόδες, αλλάζει κατεύθυνση για πλάκα, άνετα. Το φρενάρισμά του είναι αναπάντεχα καλό και οι επιδόσεις του, εντάξει δεν το συζητάμε, είναι το ατού του μηχανακίου αυτομάτου, φοβερές. Το μηχανάκι έχει το κινητηράκι του που σας είπα, το οποίο είναι απίστευτα τορπίλι, δίνει 15 άλογα. Πώς τα 15 άλογα πηγαίνουν έτσι δεν ξέρω. Εγώ με το Citycom δεν μπορώ να του φύγω. Έτσι, μόνο στις μεγάλες τελικές μετά τα 115 κλπ. Λοιπόν, το κινητηράκι δίνει 15 άλογα, έχει 4 βαλβίδες, έχει έναν κεντροφόρο επικεφαλής, φυσικά είναι υδρόψυκτο και το ψυγείο δεν είναι μπροστά, είναι στο πλάι. Είναι η νέα μόδα που βάζουν το ψυγείο στο πλάι για να μην είναι ευάλωτο στις πέτρες και τα κλαδιά του δρόμου. Βέβαια από την άλλη, ναι μεν δεν είναι ευάλωτο όπως θα ήταν μπροστά, αλλά από την άλλη δεν αερίζεται όπως θα αεριζόταν μπροστά, αλλά δεν μπορούμε να τα έχουμε κιόλας στη ζωή δικά μας. Λοιπόν, 15 αλογάκια, κινείται τορπίλι. Έχει ένα ABS της Bosch, δεκαράκι, δικάναλο, το οποίο είναι εξαιρετικό. Δηλαδή την κατάλληλη στιγμή σταματάει. Δεν είναι το εκνευριστικό, το κλασικό, το SIM, το που δεν έχει καθόλου αίσθηση στη μανέτα, που με το που πάει να πιάσει το φρένο αρχίζει το μηχανάκι και χοροπηδάει. Είναι ένα πολύ πιο μοντέρνο ABS που ακουμπάει, πλησιάζει αυτό το ABS που έχουν οι σύγχρονες μοτοσικλέτες. Έχει επίσης ένα συστηματάκι το οποίο και καλά τώρα, άμα λέει ότι αποφεύγεις το σήκωμα του μηχανακιού όταν ανοίγεις τον γκάζ, επειδή και καλά τα σκούτερ έχουν τον κινητήρα, ξέρω εγώ, σαν φερόμενο μέρος. Εντάξει, ονομαστικά το λέμε, αλλά κάνει λίγο, μια δουλίτσα την κάνει. Traction control δεν έχει. Ωραία. Λοιπόν, αμορτισεράκι πίσω το είπα, εξαιρετικό. Θέση οδήγησης ανετότατη. Βέβαια το καλοκαίρι θα χρειαστείτε το χειμώνα θα χρειαστείτε ένα ανεμοθώρακα για να μην σας φάει το νερό και η βροχή και ο αέρας, έτσι. Αλλά καλοκαιράκι, Pierre Cardin. Και το πίσω άτομο άνετο, αλλά δεν έχει λάστιχα στους πατητήρες. Χώρος για μπαγκαζιέρα, εντάξει είναι αμαρτία να του βάλεις μπαγκαζιέρα σε αυτό το μηχανάκι, αλλά δεν. Ό,τι είναι θα το βάλετε στο πάτωμα, υπάρχει εδώ άφθονος χώρος και γενικότερα συμπεριφορά τορπίλης. Il gusto perfetto. Λοιπόν φίλε Διονύση, τελικά στις προσδοκίες που είχες όταν το αγόρασες, το μηχανάκι σε κάλυψε? Απολύτως. Θα μπορούσα να πω ότι θα ήμουν περισσότερο σωστός όταν είχα κάνει 5.000 χιλιόμετρα, δεν ή παραπάνω. Το μηχανάκι δεν έχει χιλιόμετρα. Απλώς με βόλεψε διότι έχει το χώρο εδώ του κρεβάς, έχει πάρα πολύ μεγάλο Κουβά, όπως το λες. Πάτωμα, πλακέ. Εκεί που καλάκι νερό φραπές. Κλειδώνει, ξεκλειδώνει όλο με το διακόπτη, τάπες βενζίνης και τα λοιπά. Έχει πάρα πολύ καλά φώτα το βράδυ. Αλλά είμαι ενθουσιασμένος με τον τρόπο που μπορείς να κινείσαι μέσα στην πόλη. Αν και στις διαδρομές 7-8 χιλιόμετρων που χρειάζεται να πηγαίνεις, οι επιδόσεις του είναι απίστευτες. Ωραία. Και θα σου κάνω τώρα μία ερώτηση. Ναι. Σκουριές πολλές είναι απάνω. Οι σκουριές είναι γιατί δυστυχώς είναι μικρά στάλασσα. Και το χειμώνα, λόγω ηλικίας δεν το χρησιμοποιώ και είναι σταματημένο. Οι σκουρίτσες
εσύ που έχεις περισσότερη εμπειρία, δεν ξέρω που τις λένε. Το πυρουνάκι είναι Το πεθαμένο. πυρουνάκι κτλ. Εντάξει, δεν έχω να πω κάτι γι' αυτό. Οι βαφές του δεν έχουν σκουριές. Οι βαφές είναι απίστευτες. Οι σκουριές του είναι στο πυρουνάκι. πολύ καλό. Και σε κάτι εδώ, κάτι Και σε κάτι πυπάκια, ψηλά, κάτι ναι. τέτοιο. Ναι. Λοιπόν, anyway. Λοιπόν, Διονύση μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παραχώρηση της μοτοσυκλέτας σου. Ήταν Χαρά μου. μεγάλη μας χαρά, γιατί και εμένα μου άρεσε το μηχανάκι. Χαρά μου και εύχομαι και το επόμενο που θα πάρω να σε ξαναδώ και να σου ξαναδώσω. Πιάτζιο. Το Piaggio. Ναι. Το Piaggio είναι, το έχω κάνει πλήρες restoring και στην πρώτη ευκαιρία θα σου το δώσω να το... Αυτό. Λοιπόν, εντάξει. Φίλες και φίλοι, Διονύσης. Μεγάλη. Φιλιά. Κατά τα άλλα η ποιότητα είναι πολύ καλή, τίποτα δεν χτυπάει και τα πλαστικά είναι μαγικά. Είναι δηλαδή μαλακά, κοιτάξτε, μαλακά, τα χτυπάς, δεν σπάνε. Δεν σπάνε, δεν κουνάνε. Εξαιρετικά πλαστικά. Και ταυτόχρονα έχει κάτι πάρα πολύ έξυπνα νεύρα, όπως αυτό εδώ που είναι το μητερό, αυτές εδώ οι γωνίες, που δυναμώνουν πάρα πολύ, νευρώνουν το πλαστικό και το κάνουν πολύ δύσκολο να πάθει κάποια ζημιά. Αυτή λοιπόν η ένσταση μοναδική που έχω στο μηχανάκι είναι της σκουριάς που έχει εμφανίσει, κατά την άποψή μου, πρόωρα. Αυτός λοιπόν είναι ο δράκος, το DRG της SIM. Είναι και start-stop. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε. Άνοιξε το άλλη μια φορά.